κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και πάλι από το κλειστό γήπεδο του ΠΑΟΚ εδώ στην Θεσσαλονίκη. Μια πολύ μεγάλη, μια συγκλονιστική βραδιά για το ελληνικό βόλεϊ. Μόλις έχει τελειώσει ο ημιτελικός του Ηρακλή, ένα μεγάλο παιχνίδι και μια απίστευτη νίκη 3-2 σετ επί της κατόχου του τίτλου της πρωταθλήτριας Ευρώπης, Λοκομοτίβ Μπέλγκοροντ. Ο Θόδωρος Μπάεφ είναι δίπλα μας από τους πρωταγωνιστές της πολύ μεγάλης νίκης και θα του ζητήσουμε πρώτα την άποψή του για αυτό το παιχνίδι για πολύ γερά νεύρα. Θόδωρε, συγχαρητήρια καταρχάς για την πολύ μεγάλη νίκη και αυτή τη διάκριση που σας φέρει στον τελικό. Ευχαριστούμε. Σήμερα ήταν ένα παιχνίδι έτσι ακριβώς όπως το περίμεναμε. Μπέλγκοροντ, όπως φάνηκε, είναι πάρα πολύ δυνατή ομάδα. Περιμέναμε ένα δύσκολο παιχνίδι, έτσι εξελίχθηκαν τα πράγματα. Τελικά η χαρά είναι πάρα πολύ μεγάλη στο ότι καταφέραμε να κερδίσουμε. Κατά διαστήματα δυσκολευόμασταν αρκετά απέναντι στους Ρώσους. Βρεθήκαμε να χάνουμε με 2-1. Ευτυχώς όμως θα έλεγα ότι ο κόσμος μας έδωσε μία όθηση, αυτό το κάτι παραπάνω που χρειαζόμασταν. Στη δύσκολη στιγμή. Ακριβώς. Το λέγαμε καιρό τώρα ότι περιμένουμε βοήθεια από τον κόσμο και όπως φάνηκε η εξέλιξη του παιχνιδιού σήμερα, το κάτι παραπάνω στα δύσκολα το βοήθησε πάρα πολύ ο κόσμος. Περίμενες έναν αγώνα στα 5 σετ. Σίγουρα δεν περιμέναμε ένα 3-0 ή 0-3. Οι νίκες μεταξύ μας στα προηγούμενα παιχνίδια που είχαμε παίξει ήταν μοιρασμένες. Δυνατές ομάδες και οι δύο, όπως φάνηκε, οι διαφορές μικρές και το σκορ νομίζω ότι τα λέει όλα. Το tie break πήγε 15-13. Θα μπορούσε να είναι και ανάποδα και να είμαστε συναχωρημένοι τώρα. Από μία φάση. Όταν το σκορ έγινε 2-1, πώς ήταν η κατάσταση στην ομάδα, υπήρχε ένας φόβος? Γιατί έδειξαν πολύ δυνατοί οι Ρώσοι σε εκείνο το σημείο. Αλλά όπως είπες, ήρθε και η βοήθεια από τον κόσμο. Σε εκείνο το σημείο υπήρξε ένας λαφρύς εκνευρισμός, θα έλεγα. Εντάξει, όλοι θέλαμε να τελειώσει γρήγορα το παιχνίδι, αλλά τελικά βγήκαμε από αυτή την κατάσταση, βρήκαμε τη δύναμη και τα ψυχικά αποθέματα που χρειαζόντουσαν και καταφέραμε να κερδίσουμε τελικά. Η ατμόσφαιρα? Η ατμόσφαιρα εκπληκτική. Η ατμόσφαιρα εκπληκτική, αν και έχουμε παίξει πάρα πολλές φορές όλοι μας σε μεγάλα και γεμάτα γήπεδα, σήμερα ήταν το κάτι άλλο. Και οι πανηγυρισμοί σας για την νίκη? Τους πανηγυρισμούς θα τους αφήσουμε για αύριο. Προς Θεού, εάν νομίζουμε ότι σηκώσαμε την κούπα σήμερα, θα είναι το μεγαλύτερο μας λάθος. Υπάρχει ο τελικός αύριο. Η Τούρ είναι μια δυνατή ομάδα που παίζει πάρα πολύ οργανωμένο βόλεϊ. Σίγουρα έχουμε όλα τα όπλα που χρειαζόμαστε για να τους κερδίσουμε, με όλο αυτόν τον κόσμο. Με την απόδοση που είχαμε και σήμερα, αν το επαναλάβουμε αυτό και αύριο, νομίζω ότι δεν θα αντιμετωπίσουμε κάποιο πρόβλημα απέναντι στη Τούρ, αλλά το σημείο κλειδί είναι να μην πανηγυρίσουμε από σήμερα. Ας περιμένουμε μία μέρα και πανηγυρίζουμε αύριο. Και να ξεκουραστείτε λίγο. Ναι, το χρειαζόμαστε. Το χρειαζόμαστε γιατί κάναμε πολύ σκληρή προετοιμασία, δουλέψαμε πολύ καιρό για αυτά τα δύο παιχνίδια. Σίγουρα έχουμε επιβαρυνθεί αρκετά. Χρειαζόμαστε μία ξεκούραση και αύριο να είμαστε φρέσκοι, να μπορέσουμε να παίξουμε το βόλεϊ που ξέρουμε. Δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα παραπάνω. Πολλά συγχαρητήρια και πάλι να πάρουμε και το κύπελλο στον πύργο το Λευκό. Ευχαριστούμε πολύ τον Θόδωρο Μπάεφ, τον άσο της Εθνικής Ομάδας και του Ηρακλή που φεύγει τώρα για να ξεκουραστεί. Εμείς κυρίες και κύριοι θα επανέλθουμε, θα είμαστε εδώ έως τις 11 και αμέσως μετά η σκητάλη στο Αθλητικό Σαββατόβραδο από τα στούντιο της E3, αλλά και εκεί αναφορά για το βόλεϊ καθώς και για την πολύ μεγάλη εκτός έδρας νίκη της Εθνικής Ομάδας Ποδοσφαίρου των Ανδρών 3-1 επί της Γεωργίας, τα γκολ, το ρεπορτάζ και από αυτό το πολύ σημαντικό ποδοσφαιρικό παιχνίδι, αν και η Θεσσαλονίκη, να πούμε την αλήθεια, σήμερα ζει και αύριο θα ζήσει στους ρυθμούς του Final Four, του Champions League στο βόλεϊ. Δεν ξέρω αν μπορούμε να δούμε μερικά από τα συγκλονιστικά, μερικούς από τους συγκλονιστικούς τελευταίους πόντους σε αυτό το tie break που έκρινε τον αγώνα και έφερε τον Ηρακλή στον τελικό αντιμέτωπο με την γαλλική Τούρ. Είμαστε έτοιμοι, ευχαριστώ τους συναδέλφους. Πάμε στο βίντεο. Έχω την εντύπωση ότι δεν φτάνουν ούτε 13 κάμερες, τις οποίες καλύπτει η R3 το παιχνίδι, για να αποδώσουν την πλήρη εικόνα αυτού του γηπέδου. Να μην ξεχνάμε ότι 250 εκατομμύρια τηλεθεατές παίρνουν εικόνα σε όλο τον κόσμο. Μπαρμπούδης πάτησε τη γραμμή. Πάτησε τη γραμμή. Σωστή απόφαση από τους διαιτητές. Τους αλάνθαστους τους διαιτητές. Ο Πίτερ Μπάτζη και ο Νάκου Τιλτσούκ. Χοφ. Θα πέσει μπάλα, όχι, ο Καμούτσκιν μπερδεύεται με το Μεάνα, η μπάλα ψηλά. Κρίσιμη αυτή η φάση, η Μπαρμπούδης, πού, στην κερκίδα. 13-12. Η Λοκομοτίβ σε απόσταση μιας ανάσας. Time out. Σωστή απόφαση από τον Αλέκο Λεόνι. Θέλει να ηρεμήσει την ομάδα.
Δύο οι πόντοι της διαφοράς από την πρόκριση. Ένας πόντος χωρίζει τον Ηρακλή από την Λοκομοτίβ, καλύτερα από τον Ηρακλή. Ο Αλέκος Λεώνης συστήνει στους παίκτες του ψυχραιμία, λέει πάνε πάρα πολύ καλά και λέει στον Κώστα τον Παρπούδη ότι τα πηγαίνει πάρα πολύ καλά, μη στεναχωριέται για αυτό που έγινε στην τελευταία φάση. Οι οδηγίες ενός προπονητή όταν όλα κρίνονται σε ένα τεντωμένο σκηνή από μια κλωστή κρέμεται η πρόκληση στο τελικό για τη μία από τις δύο ομάδες. Ο Κοσάρεφ είναι στο σερβίς. 13-12 προηγεί το Ηρακλής Έδρας στο Λοκομοτίβ Μπέλγκοροντ. Περνάει απλά την μπάλα, ευνηδιάζεται. Ευτυχώς υπάρχει πλάτη του Χοφ. Λέει ο... Δεν ήξερα αν υπάρχει η τρίτη πάσα, ήταν αυτή. Μπορεί. Θα σπάσει η μπάλα πάντως. Πάνω στο μπλοκ. Ο Χοφ την πάσα. Ο Στάνλε με δύναμη. Δεν περνάει μπάλα. Επιστρέφει στην περιοχή του Ηρακλή. Μπολ, Στάνλε με δύναμη. Πάσα, στην προηγούμενη φάση δεν υπήρχε ευγενία. Διότι η μπάλα χτύπησε στην πλάτη και για να μην ρισκάρει ο Μπολ πέρασε την μπάλα και του βγήκε στη συνέχεια. Είναι το ρίσκο ενός μεγάλου αθλητή. Μαράνοφ, 14-13. Τι γίνεται τώρα? Ότι ο Τσιπούλιν ενώ κάνει την αλλαγή και περνάει το Σπάγιτς για να βγάλει αυτή την... το μπλοκ για την ομάδα του. Βλέπετε την αγωνία που υπάρχει στην κερκίδα. Και ο Πάιπ πάλι στον αγωνιστικό χώρο στη θέση του Νίκο Ιωαννίδη. Βλέποντας την αλλαγή του Τσιμπούλη, ο Αλέκο Λεώνης στα αντιδρά. Ο Κοσλόπ είναι στο σερβίς. Δεν μπορεί να ρισκάρει. Περνάει την μπάλα. Μπαρμπούδης. Μπορεί να τελειώσουν όλα εδώ με τον Γκράβαρη. Εδώ τελειώνουν όλα πράγματι. Πράγματι. Ο Ηρακλής στο τελικό. Αδύνατο να τους συγκρατήσεις. Αδύνατο να τους συγκρατήσεις. Υπάρχει μεγάλη αστυνομική δύναμη. Αλλά αδύνατο να συγκρατήσεις αυτούς τους οπαδούς. Αυτό το ξέσπασμα. Αυτά έγιναν πριν από λίγα λεπτά εδώ στο κλειστό γήπεδο του ΠΑΟΚ στη Θεσσαλονίκη. Πολύ μεγάλη πρόκριση του Ηρακλή μετά από ένα συγκλονιστικό παιχνίδι με την Λοκομοτίβ Μπέλγκορο, την κάτοχο του ευρωπαϊκού τίτλου που δεν θα διατηρήσει αυτόν τον τίτλο. Αύριο στο τελικό ο Ηρακλής αντιμέτωπος με την γαλλική Τουρ εδώ στο ίδιο γήπεδο, πάντα στις ζωντανές μεταδόσεις της ΕΤΡΙΑ. Πάμε αμέσως λίγα μέτρα από εδώ έξω στην είσοδο του σταδίου. Είναι εκεί ο Άγγελος Ιωαννίδης για το ρεπορτάζ. Άγγελε. Έχουμε κοντά μας τον πρόεδρο του Γυμναστικού Συλλόγου, τον κύριο Νίκο Παναγόπουλο. Κύριε Παναγόπουλε, ο πρώτος τελικός κερδίθηκε. Όντως, κερδίθηκε η πρώτη μάχη, αλλά για να κερδιθεί ο πόλεμος πρέπει να κερδιθεί και η αυριανή μάχη. Έχουμε ακόμα πολύ δρόμο μπροστά μας. Πρέπει με σοβαρότητα, με ψυχραιμία να προετοιμαστεί η ομάδα μας για να μπορέσουμε πραγματικά να πανηγυρίσουμε αυτό το μεγάλο τίτλο. Είχαμε ένα, ας το πούμε, επεισόδιο με τον κύριο Ορφανό, ο οποίος αποδοκιμάστηκε. Δεν υπήρξε κανένα επεισόδιο. Ο Γιώργος Ορφανός είναι ο άνθρωπος, ο οποίος τον τελευταίο χρόνο, από τότε που ανέλαβε υπουργός αθλητισμού, έχει κάνει τα περισσότερα πράγματα που έχουν γίνει μέχρι σήμερα για το γήπεδο του Ηρακλή. Εάν ο κόσμος του Ηρακλή, ο οποίος νιώθει αυτή τη μεγάλη, αν θέλετε, αγωνία και τον έντονο προβληματισμό, πότε κάποια στιγμή θα μπει στο γήπεδό του, εγώ πιστεύω ότι ο Γιώργος Ορφανός είναι ο άνθρωπος εκείνος, ο οποίος θα υλοποιήσει αυτό το όνειρο. Ειλικρινά πιστεύω ότι ήταν μια άτυχη στιγμή και δημιουργήθηκε μέσα από την υπερβολική, αν θέλετε, αγάπη του κόσμου για την ολοκλήρωση αυτού του στόχου. Είμαι σίγουρος ότι ο κύριος Ορφανός, ο οποίος δουλεύει όλο αυτό το διάστημα σε συνεργασία με τον Γυμναστικό Σύλλογο, θα δώσει πραγματικά όλες εκείνες τα εχέγγυα τα οποία χρειάζονται για να γιορτάσουμε τα 100 χρόνια μας στο γήπεδο που θα λέγεται Βασίλης Χατζηπαναγής. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Ο λόγος σε εσένα, Γιώργο. Ευχαριστούμε πολύ, Άγγελε. Είμαστε πάντα σε ζωντανή σύνδεση και μέχρι τις 11, αλλά και στη συνέχεια μέσα από το αθλητικό Σαββατόβραδο εδώ. Δίπλα μου τώρα ο Μιχάλης Μελισσίδης που τον ακούσαμε πριν από λίγο και φυσικά ήταν μια συγκλονιστική περιγραφή. Νομίζω θα σου μείνει για πάντα αυτή τη στιγμή. Κάποιος μου είχε πει ότι θα γράψει ιστορία. Εγώ δεν τον πίστεψα, γιατί πρέπει να κάνουμε μια μετάδοση ενός αγώνα. Κάπως έτσι σκέφτηκα. Αλλά στο τέλος είμαι σίγουρος πως κάτι ξέφυγε από εμένα και η συγκίνηση ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Καλά. Εξού και η φωνή.
Και μάλιστα δίπλα μου είχα και τον Νίκο Αντωνιάδη, ο οποίος ήταν ο σχολιαστής. Ο ζωντανός θρύλος του βόλεϊ του Ηρακλή. Ο οποίος μου είπε το εξής αμίμητο, ότι θα... εσύ λέει έχεις ξεπεράσει κάθε προηγούμενο, απορώ με την ψυχραιμία σου. Ο ψύχρεμος ήταν ο Νίκος Αντωνιάδης, δεν ήμουν εγώ. Είχε κάνει ένα μικρό λάθος. Πάντως πολύ μεγάλη νίκη μέσα από ένα παιχνίδι που η ομάδα του Ηρακλή είχε διακυμάνσει στην απόδοση. Ατού της ομάδας, όπως ο Γκιούρδας και ο Κράβαρικ, άλλοτε βοήθησαν, άλλοτε όχι. Χρειάστηκε να παίξουν παίκτες του πάγκου, δηλαδή. Είναι αυτό που λέμε. Έπρεπε ο Αλέκος Λεώνης να ανακατέψει την τράπουλα, να το πούμε για μία ακόμη φορά. Ναι. Αυτό. Γιατί δηλαδή έπρεπε να βγει ο Μάριος Γκιούρδας, ο οποίος ξεκίνησε πολύ Μάλιστα. καλά θεαματικά με μπλοκ και σερβίς και τελικά για να ακούσουμε. Πέρασε ο Μπαρμπούρης. Για να ακούσουμε, κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο συνέντευξη τύπου Αλέκος Λεώνης, προπονητής του Ηρακλή. Είναι εκεί και ο Αντρέι Κράβαρικ, ο αρχηγός της ομάδας. Πάμε σε ζωντανή σύνδεση με τη συνέντευξη τύπου με την αίθουσα εκεί. Είχαμε πάρα πολλά υπομονή στο παιχνίδι μας, γιατί ξέραμε ότι αντιμετωπίζουμε ένα πάρα πολύ δύσκολο αντίπαλο, δύο φορές πρωταθλήτρια Ευρώπης. Ας τον Γιώργο, το χαμήλωσαν. Περικλής, ο Περικλής, ο Πακοτήλος, τεχνικός. It happened a lot of things during the game, many change of strategies for both teams, and he doesn't mean only changes of players, of course. They had patience in their game, or at least short patience in their game, and they made some good receptions, and they had some good services in the beginning. Ναι, ήταν ένας πρόωρος τελικός από πλευράς δυναμικότητας, αλλά αποκτά μεγάλη σημασία η νίκη αυτή, γιατί έγινε απέναντι σε αυτόν τον αντίπαλο. Όλο αυτό το διάστημα δεν αναφερθήκαμε στην Τουρ, γιατί η δυναμικότητα της Μπελογόρη δεν μας το επέτρεπε. Όχι ότι η Τουρ δεν είναι καλή ομάδα. Θα πρέπει σήμερα το βράδυ τουλάχιστον οι προπονητές να ξενυχτήσουν, ενώ οι παίκτες να ηρεμήσουν, ώστε να μπορέσουμε αύριο, εδώ που φτάσαμε, και τα αξίζουμε να πάρουμε το κύπελλο. It was a premature final. This game was a premature final. It was a great game. It was a great opponent of Belgorod. Has won the European Champions League twice, and we know what we had to face. We didn't refer to the final, to which team we would like to face there, Tour or any other team, because we wanted to keep our focus on Belgorod. We know how capable the team is. From now on, after we want our player to relax and get ready for tomorrow's game, so as tomorrow to be in place to win the cup. Θέλω να ευχαριστήσω το τέλος τον κόσμο. Ήταν πάντα σε όλη την πορεία κοντά στον Ηρακλή, αλλά σήμερα νομίζω ότι βοήθησε τα μεγάλο ποσοστό στη νίκη και νιώσαμε ότι συμπορευόμαστε σε αυτό το δύσκολο δρόμο για την κατάκτηση του κυπέλου με όλη την Ελλάδα μαζί. Finally, I would like to thank the fans of Ηρακλής. Until now, we always knew that they were by us, they were supporting us all the way until now. But today, we felt that we were, while we were playing, the whole Greece were in our side. Από τον κύριο Λεώνη θα περάσουμε στον Γκράβα, τον Τζούρτον στην Ηρακλή. Λίγο να βάλει την αλλαγή για το μικρόφωνο. Εγώ συμφωνώ απόλυτος με τον κύριο προπονητή ότι κερδίσαμε μία από τις καλύτερες ομάδες στην Ευρώπη, γιατί αυτή η ομάδα έχει περάσει δύο αντίπαλους οποίοι κατηγορούν στην Ευρώπη από τις καλύτερες. Θέλω να πω ότι ήταν η Σλέτ Τρεβίζο και πριν κέρδισε την Αμόσχα. Είναι πάρα πολύ δυνατές ομάδες και άξιζε να είναι στο Final Four φέτος. Και πιστεύω ότι αυτό που είπε ξανά, ότι το παιχνίδι πρέπει να ήταν τελικό, όντως πρέπει να ήταν τελικό. He agrees totally with the coach, what Mr. Leone said before him. Ηρακλής is one of the best team in Europe, because this team has won two other of the best teams in Europe. He referred to Sisley Treviso and Dinamo Moscow. Of course, she deserved to be here, not only
Lokomotiv, but these other two teams deserve to be here in the final four. Σίγουρα αυτά τα παιχνίδια τα δύσκολα πρέπει να έχει η ομάδα κάποια τύχη. Σήμερα η τύχη ήταν πάνω σε μας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για τον κόσμο, γιατί αυτή τη στιγμή νομίζω ότι μας βοήθησε πάρα πολύ. Αυτή ήταν η ατμόσφαιρα που περίμενα. Θα ήταν σίγουρα κρίμα για την ομάδα αν δεν τα είχαμε κερδίσει. Και πρέπει να πιστέψουμε όλοι μαζί όσοι είμαστε εδώ πέρα, αλλά και στην όλη την Ελλάδα, ότι στο αυριανό παιχνίδι θα δώσουμε τα πάντα για να κρατήσουμε το τίτλο που νομίζω ότι αξίζει φέτος για τον Ηρακλή. Άντρεϊ Κράβαρ, σε ζωντανή σύνδεση, δηλώσεις που γίνονται αυτή την ώρα και πράγματι οι μεγάλες επιτυχίες χρειάζονται και μία δόση τύχης πέρα από τις ικανότητες. Μιλάμε με τον συνάδελφο Μιχάλη Μελισσίδη και σχολιάζαμε την εξέλιξη του αγώνα. Συγκλονιστική ανατροπή τη στιγμή που ο Ηρακλής βρέθηκε να χάνει 2-1 σετ. Και πραγματικά τώρα μια προσμονή πολύ γλυκιά του τελικού. Απέναντι όμως σε μια ομάδα που ήταν λίγο ξεκούραστη. 3-0 τον ημιτελικό. Αλλά... Γιώργο, δεν παίζει ρόλο αυτό. Δεν παίζει ρόλο. Πάντα ένα ημιτελικό που έρχεται ύστερα από πολύ μεγάλη πίεση και μια μεγάλη ομάδα όπως είναι ο Ηρακλής καταφέρει να κερδίσει. Στον τελικό, ενώ νομίζουμε όλοι ότι θα είναι κουρασμένοι, διότι πήγε η διαδικασία σε ένα πέμπτο σετ, εκεί φανερώνονται άλλα αποθέματα. Ίσως μετράει και λίγο η ψυχική δύναμη, αλλά και το πόσο θέλει κάθε ομάδα να κερδίσει. Ένα παιχνίδι, ένας τελικός είναι τελικός. Είναι ένα παιχνίδι. Και εκείνο που δεν μπορούμε να φανταστούμε είναι η ατμόσφαιρα αύριο στον τελικό. Δηλαδή, δεν ξέρω πού ακριβώς θα φτάσουμε. Δεν μπορούσαμε να σκεφτούμε την ατμόσφαιρα. Τι θα γίνονταν αν σήμερα ο Ηρακλής έχανε. Mm-hmm. Ποια θα ήταν η ατμόσφαιρα της αυριανής ημέρας. Αλλά το ίδιο γίνεται και τώρα. Σου λέω ότι πάλι δεν μπορούμε να σκεφτούμε το τι θα συμβεί αύριο. Νομίζω ότι από πολύ νωρίς το γήπεδο θα είναι γεμάτο εδώ για ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι. Και θα έχουμε την ευκαιρία να το δούμε και αυτό μέσα από εδώ. Βεβαίως. Τρία που καλύπτει το Final Four, κυρίες και κύριοι, ο τελικός, ο οποίος θα μεταδοθεί σε 10 χώρες και ένα από τα κανάλια που έχουν ζητήσει εικόνα και θα δώσουν εικόνα του τελικού είναι και το Eurosport με εκατομμύρια τηλεθεατές, φτάνει σε εκατομμύρια σπίτια σε όλη την Ευρώπη. Και πραγματικά η εικόνα είναι η καλύτερη διαφήμιση για το ελληνικό βόλεϊ που βγήκε και σήμερα, πιστεύω ότι είμαι βέβαιος ότι θα βγει και αύριο από την PAOK Sports Arena για τον τελικό αύριο του Ηρακλή με την γαλλική Tour. Αυτό είναι το ζευγάρι. Θα προηγηθεί στις 4 ο αγώνας της παρηγοριάς, ο αγώνας για την τρίτη θέση ανάμεσα στην Friedrichshafen και την κάτοχο του τίτλου για λίγο ακόμη, την ρωσική Lokomotiv Belgorod. Στις 4 το παιχνίδι αυτό, στις 7 ο τελικός και μην ξεχνάτε ότι σε λίγες ώρες έχουμε και αλλαγή ώρας, έχουμε θερινή ώρα, το ρολόγιο θα πάνε μία ώρα μπροστά. Μην ξεχαστούν, ειδικά αυτοί που έχουν εισιτήριο για τον τελικό, γιατί μπορούν να βρουν και κάποιον άλλον ίσως. Στους Γάλλους θα το πούμε αυτό, ότι άλλαξε η ώρα. Οι Γάλλοι, ας το κρατήσουμε καλύτερα μυστικό. Λοιπόν, αυτά από τον Μιχάλη Μελισσίδη, τον ευχαριστώ πολύ και αύριο σε ετοιμότητα να ξεκουραστεί λίγο κι αυτός όσο γίνεται. Κυρίες και κύριοι, να πάμε για μια ακόμη φορά στον Άγγελο Ιωαννίδη, στην είσοδο του PAOK Sports Arena, να τον ακούσουμε για το ρεπορτάζ και επιστρέφουμε για να κλείσουμε, έχουμε συνέχεια με το αθλητικό Σαββατόβραδο. Τον πρόεδρο του ΤΑΠ Ηρακλής, τον κύριο Αρταβάνη. Κύριε Αρταβάνη, ευτυχία. Μεγάλη ευτυχία. Εντάξει, δεν μπορώ να περιγράψω αυτό που αισθάνομαι και φαντάζομαι ότι μαζί με μένα το αισθάνονται χιλιάδες Ηρακλειδείς και χιλιάδες Θεσσαλονικείς αυτή τη στιγμή. Ένα μεγάλο, τεράστιο ευχαριστώ σε αυτόν τον κόσμο. Ήταν κάτι το καταπληκτικό σήμερα και ειλικρινά, παρότι βρέθηκαμε πίσω στο σκορ, δεν μπορούσα να πιστέψω ότι μέσα σε αυτό το γήπεδο και με αυτόν τον κόσμο υπήρχε περίπτωση να χάσουμε το μάτς. Νομίζω ότι πέρα από την ομάδα αυτό το μάτς το κέρδισε ο κόσμος. Το πρώτο ημίχρονο κερδίθηκε. Ακόμη ένα αύριο. Σίγουρα και θέλω να πω κάτι. Θα είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο ημίχρονο. Δεν πρέπει σε καμιά περίπτωση να υποτιμήσουμε την Τουρ. Είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Διαφορετικού στυλ από ό,τι παίζει η Μπέλγκοροντ. Αλλά θα πρέπει να είμαστε το ίδιο προσεκτικοί, το ίδιο αποφασιστικοί. Αλλά θέλω να πιστεύω ότι με αυτόν τον κόσμο πάλι δεν υπάρχει περίπτωση να χάσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Γιώργο, το μικρόφωνο σένα.
Αυτά λοιπόν από τον Άγγελο Ιωαννίδη. Υπάρχει μια κινητικότητα βεβαίως και είναι λογικό στην έξοδο πια. Αύριο ξανά γεμάτο εδώ το PAOK Sports Arena για τον τελικό στις 7 το απόγευμα, επαναλαμβάνω. Σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, εμείς θα κλείσουμε, αλλά για λίγο. Ακολουθούν διαφημιστικά μηνύματα και αμέσως μετά ξεκινάει το αθλητικό Σαββατόβραδο με αναφορά, εκτενή αναφορά στον θρίαμβο του Ηρακλή, αυτή την πολύ μεγάλη νίκη εδώ στην αναμέτρηση με την Λοκομοτίβ Μπέλγκοροτ, αλλά βεβαίως και στην επιτυχία της Εθνικής Ομάδας Ποδοσφαίρου των Ανδρών απέναντι στη Γεωργία το 3-1 που ανανέωσε τις ελπίδες μας για πρόκριση στην τελική φάση του Παγκοσμίου Κυπέλου του 2006 που θα γίνει στη Γερμανία. Από εμάς ανανεώνουμε το ραντεβού μας αύριο το απόγευμα. Θα είμαστε μαζί μέχρι τον τελικό και τις απονομές με τις εκπομπές εδώ από το γήπεδο του ΠΑΟΚ. Να ευχαριστήσουμε όλους όσοι εργάστηκαν για αυτή την έκτακτη εκπομπή Final Four 2005. Συνεχίζουμε όμως σε όλους ένα καλό Σαββατόβραδο.